Κοίταξε για μια στιγμή τον ουρανό. Πώς θα σου φαινόταν αν σου έλεγα ότι αυτό που βλέπεις εκεί ψηλά δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά μια τεχνητή, καλωστημένη ψευδαίσθηση? Αν είσαι τακτικό μέλος του καναλιού, θα έχεις δει σίγουρα το βίντεο με τίτλο Montauk, τα παιδιά πειραματόζωα και η μυστική βάση στο Long Island, αλλά και τις ψυχοτρονικές συχνότητες ελέγχου του νου που αναλύσαμε πώς και πού τις έστελναν οι Ρώσοι. Σήμερα περνάμε μαζί στο επόμενο απίστευτο κυριολεκτικά αλλά και εφιαλτικό στάδιο της παγκόσμιας χειραγώγησης. Θα μπούμε στα άδυτα του Project Blue Beam και θα ξεσκεπάσουμε την τρομακτική τεχνολογία της κατευθυνόμενης φωνής μέσα στο κεφάλι. Μείνε μαζί μου μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο, γιατί τίποτα από όσα ξέρεις μέχρι τώρα δεν θα σου φαίνεται πια το ίδιο. Το νήμα της ιστορίας μας μεταφέρει πίσω στη δεκαετία του 1990, όταν ένας Καναδός ερευνητής και δημοσιογράφος, ο Serge Monast, αποφάσισε να φέρει στο φως μια σειρά από άκρως απόρριτα έγγραφα που είχαν περιέλθει στην κατοχή του. Τα ντοκουμέντα αυτά περιέγραφαν με ανατριχιαστική ακρίβεια ένα επιχειρησιακό σχέδιο παγκόσμιας κλίμακας με την κωδική ονομασία Project Blue Beam. Σύμφωνα με τις αποκαλύψεις του Monast, μια σκιώδης ελίτ εξουσίας σε άμεση σύμπραξη με την NASA αλλά και τις ισχυρότερες μυστικές υπηρεσίες του πλανήτη είχε ήδη δρομολογήσει την ολική αναδιάρθρωση του κόσμου. Το εργαλείο για την υλοποίηση αυτού του σκοπού δεν ήταν άλλο από την τεχνολογία αιχμής, η οποία αναπτυσσόταν συστηματικά μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, πίσω από ερμητικά κλειστές πόρτες. Η εξέλιξη της υπόθεσης, ωστόσο, έμελε να πάρει μια εξαιρετικά σκοτεινή τροπή. Λίγο καιρό μετά τη δημοσιοποίηση των στοιχείων αυτών, ο Serge Monast έχασε ξαφνικά τη ζωή του κάτω από εξαιρετικά αμφιλεγόμενες και νεφελώδεις συνθήκες. Αν και η επίσημη ιατρική γνωμάτευση απέδωσε το θάνατό του σε καρδιακή ανακοπή, οι υποστηρικτές και οι μελετητές του έργου του παραμένουν πεπισμένοι για το αντίθετο. Πιστεύουν ακράδαντα ότι η φωνή του σιώπησε βία και ενορχιστρωμένα, επειδή κατάφερε να διεισδύσει στα άδυτα των λεγόμενων Deep Black Projects, αγγίζοντας αλήθειες που δεν έπρεπε ποτέ να αποκαλυφθούν. Η κεντρική φιλοσοφία του Project Blue Beam μπορεί εκ πρώτης όψεως να σου θυμίζει σενάριο επιστημονικής φαντασίας, όμως οι τεχνικές λεπτομέρειες που το πλαισιώνουν προκαλούν βαθύ προβληματισμό. Το σχέδιο προέβλεπε την εγκατάσταση ενός εκτεταμένου παγκόσμιου δικτύου δορυφόρων, οι οποίοι θα λειτουργούσαν ως αναμεταδότες. Από τη μία πλευρά θα είχαν τη δυνατότητα να προβάλλουν γιγαντιαία τρισδιάστατα ολογράμματα στον ουρανό, μετατρέποντας το θόλο της γης σε μια απέραντη οθόνη υποβολής. Από την άλλη θα εξέπεμπαν εξειδικευμένες συχνότητες ικανές να επηρεάσουν άμεσα και να κατευθύνουν την ανθρώπινη συμπεριφορά. Ο αντικειμενικός σκοπός αυτού του εγχειρήματος ήταν σαφής: η καθολική και απόλυτα ελεγχόμενη χειραγώγηση της ανθρωπότητας μέσα από τη συλλογική βίωση του απόλυτου σοκ και του δέους. Μείνετε, γιατί η συνέχεια είναι ακόμη πιο ζουμερή. Σύμφωνα με τα αρχεία του Monast, η υλοποίηση του Project Blue Beam δεν αποτελεί μια απλή μεμονωμένη ενέργεια, αλλά μια μεθοδικά κλιμακούμενη επιχείρηση που διαρθρώνεται σε 4 διαδοχικά στάδια, με το καθένα να προετοιμάζει το έδαφος για το επόμενο. Το πρώτο στάδιο στοχεύει στην πλήρη αποδόμηση της ανθρώπινης γνώσης μέσω της τεχνητής κατάρρευσης των γνωστών αρχαιολογικών μνημείων και αποτυπωμάτων, με τη χρήση προηγμένων γεωφυσικών όπλων ικανών να προκαλέσουν ενορχιστρωμένους σεισμούς σε στρατηγικά σημεία του πλανήτη. Το σχέδιο προβλέπει την ανάσυρση στην επιφάνεια κατασκευασμένων ψεύτικων ευρημάτων. Αυτές οι υποτιθέμενες ανακαλύψεις θα είναι σχεδιασμένες με τέτοιο τρόπο, ώστε να ανατρέψουν εκ θεμελίων τα ιστορικά και θρησκευτικά δόγματα των λαών. Η επίσημη επιστήμη θα εξαναγκαστεί να αμφισβητήσει το παρελθόν της, προκαλώντας μια βαθιά ιδεολογική σύγχυση και κλονίζοντας την πίστη των μαζών, αφήνοντάς τες ψυχολογικά μετέωρες. Πάνω σε αυτό το έδαφος της γενικευμένης αμφιβολίας εγκαινιάζεται το δεύτερο στάδιο, το μεγάλο διαστημικό σόου.
Εδώ η τεχνολογία επιστρατεύεται για να μετατρέψει τον ουρανό της Γης σε μια γιγαντιαία παγκόσμια οθόνη. Φαντάσου ένα δίκτυο δορυφόρων με δυνατότητες προβολής τρισδιάστατων οπτικών ολογραμμάτων και ακτίνων λέιζερ, όπου θα σχηματίζονται στον ουρανό υπερφυσικές πνευματικές μορφές. Το πιο δεδαλώδες στοιχείο αυτής της φάσης είναι η απόλυτη εξατομίκευση. Κάθε γεωγραφική περιοχή θα βλέπει και θα ακούει τη θεότητα που αντιστοιχεί στη δική της κουλτούρα και θρησκευτική παράδοση. Αυτές οι ολογραφικές οντότητες θα κινούνται και θα απευθύνονται στα πλήθη, συγχωνεύοντας τελικά όλες τις μορφές σε μία, προκειμένου να κηρύξουν την έλευση ενός κοινού παγκόσμιου ηγέτη. Το θρησκευτικό δέος και ο τρόμος θα παραλύσουν κάθε λογική σκέψη, καθώς η ανθρωπότητα θα παραμένει καθυλωμένη και ανίσχυρη μπροστά στο ουράνιο θέαμα. Η επιχείρηση θα περάσει άμεσα στο τρίτο και στο τέταρτο στάδιο, τα οποία αποτελούν την κορύφωση της χειραγώγησης. Στο τρίτο στάδιο ενεργοποιείται η ψευδαίσθηση μιας επικείμενης εξωγήινης εισβολής. Με τη χρήση προηγμένων ολογραφικών προσομοιώσεων, τα έθνη θα πιστέψουν ότι δέχονται επίθεση από έναν ανώτερο εξωπλανητικό πολιτισμό. Γεγονός που θα οθήσει, υποτίθεται, τις πυρηνικές δυνάμεις να εξαπολύσουν τα όπλα τους σε μια μάχη με το φάντασμα του ουρανού, εξατλώντας την αμυντική τους ισχύ. Αμέσως μετά, το τέταρτο στάδιο θα εκμεταλλευτεί το απόλυτο χάος, την παράνοια και τον τρόμο που θα έχουν επικρατήσει. Μέσα από τη συλλογική εξουθένωση, οι εναπομείνασες μάζες, ανίκανες πλέον να διαχειριστούν την παγκόσμια κρίση, θα οδηγηθούν στο σημείο να ζητήσουν οι ίδιες τη σωτηρία τους. Θα είναι η στιγμή που η σκιώδης ελίτ θα εμφανιστεί στο προσκήνιο όχι ως δυνάστης, αλλά ως μοναδικός εγγυητής της ειρήνης και της ασφάλειας, επιβάλλοντας με τη συνένεση των λαών μία ενιαία συγκεντρωτική παγκόσμια εξουσία. Το κόλπο αυτό είναι τόσο παλιό όσο και οι πέτρες. Σου δημιουργώ πρώτα το πρόβλημα και μετά έρχομαι να σου το λύσω. Μόνο που αυτό το κόλπο έχει την ιδιότητα, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, να πιάνει πάντα. Όλα αυτά τα εντυπωσιακά οπτικά εφέ, ωστόσο, δεν θα ήταν παρά μια προσωρινή οφθαλμαπάτη αν το πρόγραμμα Blue Beam βασιζόταν αποκλειστικά και μόνο σε αυτό που βλέπουν τα μάτια μας. Η πραγματική ουσία και το πιο εφιολτικό κομμάτι αυτής της θεωρίας κρύβεται σε αυτό που πρόκειται να ακούς κιόλας και όχι μόνο που θα βλέπεις. Για να γίνει κατανοητό, πρέπει να επιστρέψουμε στη χαμένη φυσική του Νικολά Τέσλα. Ο Τέσλα ήταν ο πρώτος που απέδειξε ότι ο πλανήτης μας περιβάλλεται από ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο με μια συγκεκριμένη συχνότητα αντίχησης, τη γνωστή σήμερα ως αντίχηση Σούμαν. Και γι' αυτό έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο βίντεό μας. Ψάξτε στο κανάλι μας και θα το δείτε. Ο μεγάλος λοιπόν εφευρέτης οραματίστηκε τη χρήση αυτών των κυμάτων για τη δωρεάν μεταφορά ενέργειας και πληροφορίας σε κάθε γωνιά της Γης. Όμως η γνώση αυτή φαίνεται πως κατασχέθηκε και χρησιμοποιήθηκε αντίστροφα από τα απόρριτα στρατιωτικά προγράμματα. Κατά τη διάρκεια του ολογραφικού σόου, το σχέδιο προβλέπει τη χρήση συχνοτήτων ELF, των εξαιρετικά χαμηλών συχνοτήτων που μελέτησε ο Τέσλα, οι οποίες έχουν την ιδιότητα να διαπερνούν, αλλά και να επαναπρογραμματίζουν τα πάντα, ακόμα και τον ανθρώπινο ιστό. Αυτά τα κύματα, συνδυασμένα με εξελιγμένα μικροκύματα, θα στοχεύουν απευθείας στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αυτό το κομμάτι που σου περιγράφω δεν ανήκει στη σφαίρα της επιστημονικής φαντασίας, πίστεψέ με. Πρόκειται για μια υπαρκτή, επίσημα καταγεγραμμένη στρατιωτική τεχνολογία που ονομάζεται V2K, δηλαδή Voice to Skull, φωνή στο κρανίο. Μέσω αυτής της τεχνολογίας, ο ήχος δεν ταξιδεύει μέσω του αέρα για να εισέλθει από τα αυτιά μας με το φυσικό τρόπο, αλλά μεταδίδεται μέσω κρανιακής αγωγημότητας, διαγείροντας απευθείας τα ακουστικά κέντρα του εγκεφάλου. Το τελικό αποτέλεσμα είναι μια απόλυτα ελεγχόμενη και εξατομικευμένη εμπειρία. Ο κάθε άνθρωπος ξεχωριστά μέσα στο πλήθος θα ακούει μια πεντακάθαρη φωνή να του μιλάει, έχοντας την απόλυτη ψευδαίσθηση ότι επικοινωνεί με το Θεό του, με κάποιον άγγελο, παίρνοντας μια δίθεν συμπαντική πληροφορία ή ακόμα πιο επικίνδυνα ότι ακούει τον ίδιο του τον εαυτό σαν εσωτερικό μονόλογο.
Όταν μία φωνή γεννιέται μέσα στο ίδιο σου το κεφάλι, η ανθρώπινη ψυχολογία είναι αδύνατο να την αμφισβητήσει. Πρόκειται για την υπέρτατη μορφή φωνητικής υποβολής. Τα πειράματα αυτά ξεκίνησαν κρυφά πριν από δεκαετίες, πατώντας πάνω στις ιδέες του Τέσλα για τον ηλεκτρομαγνητισμό και όπως φαίνεται κάποιοι βρήκαν τον τρόπο να μετατρέψουν την ίδια την ανθρώπινη συνείδηση σε ένα παθητικό δέκτη εξωτερικών εντολών. Είναι τελικά το Project Blue Beam ένα ακραίο σενάριο συνωμοσίας ή μια προειδοποίηση για το τι μπορεί να πετύχει η τεχνολογία όταν συνδυάζεται με την ψυχολογία του όχλου? Το μεγάλο μάθημα πίσω από αυτή την ιστορία δεν είναι ο φόβος, αλλά η αφύπνιση. Μας δείχνει πόσο εύκολα μπορεί να χειραγωγηθεί ο άνθρωπος όταν χάσει το κέντρο του και όταν παρασυρθεί από το πανικό, αλλά και τις εξωτερικές εντυπώσεις. Η μεγαλύτερη άμυνα απέναντι σε οποιαδήποτε τεχνολογία ελέγχου είναι η δική μας συνεχόμενη έρευνα για την κρυμμένη αλήθεια, η κριτική σκέψη, η εσωτερική μας σταθερότητα και η πνευματική θωράκιση. Όταν ξέρεις ποιος είσαι, καμία φωνή μέσα στο κεφάλι σου και κανένα ολόγραμμα στον ουρανό δεν μπορεί να σε κλονίσει. Γι' αυτό το λόγο σε προσκαλώ να σπουδάσεις μαζί μας στην Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Αν αισθάνεσαι ότι θέλεις να πας ένα βήμα παραπέρα, αν νιώθεις την ανάγκη να μάθεις πολλά περισσότερα για όλα αυτά και να κατανοήσεις σε βάθος, αλλά και να αποκτήσεις τα εργαλεία που χρειάζεται ώστε να ελέγχεις τον εαυτό σου και να το θωρακίζεις μέσα στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία, αλλά και σε ανάλογα πιθανά σενάρια, τότε η λύση βρίσκεται στην κβαντική κατανόηση του πλανήτη που προσφέρει η Ακαδημία μας. Εκεί θα βρεις τη γνώση που μεταμορφώνει την αντίληψή μας, αλλά και μας κρατάει πραγματικά ελεύθερους. Εσύ τι πιστεύεις για όλα όσα αναλύσαμε σήμερα? Έχει φτάσει η τεχνολογία, αλλά και η ανάγκη κάποιων ανθρώπων σε τέτοιο επίπεδο που να ζούμε ήδη τις πρώτες δοκιμές μέρους αυτού του σχεδίου στην καθημερινότητά μας? Γράψε μου στα σχόλια από κάτω και πες μου. Αλλά και μην ξεχνάς να κάνεις εγγραφή και να μοιραστείς το βίντεο, γιατί με αυτόν τον τρόπο βοηθάς να μεγαλώσει η κοινότητά μας, να συναντηθούμε μεταξύ μας και να αποκτήσουμε τι άλλο? Μεγαλύτερη δύναμη. Και μην ξεχνάς, κάθε εβδομάδα έχουμε 2 βίντεο στο κανάλι. Κάθε Κυριακή ταξιδεύουμε στα πιο κοσμικά και ανεξήγητα θέματα και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο ανθρώπινη πλευρά. Ψυχολογία, εσωτερική εξέλιξη και προσωπική ανάπτυξη. 2 κόσμοι, μία αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, υγεία και χαρά.